Αγίας Χριστού και γύκνος αηφωτός εις οικουμένης σοφέ, εδείχθης χαράλαμπες, έλαμψας εν το κόσμο δια του μαρτυρίου, έλυσας των ειδώνων της σκοτωμέναν μάτα, δύο εν παρησία Χριστό, πρέσβευες σωτήνε ημάς. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελαιός σου, δεόμετά σου επάκουσον και ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Ελέησον, Κύριε, ελέησον, Κύριε, ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Ιακώβου και πάση της εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Κύριε, ελέησον, Κύριε, ελέησον, Κύριε, ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ ελέους, ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, διαφυλάξεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών, των δούλων του Θεού, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων και βρισκομένων την πολιτάφτιση γυναιξή και της τέχνης αυτών, των ενωριτών επιτρόπων και συνδρομητών του Αγίου οίκου τούτου, και των δούλων του Θεού, των επιτελούντων την Αγία εορτή ταύτη,